Είσαι εθισμένος. Μην ανησυχείς, κι εγώ είμαι. Έλα να δούμε. Ποδοσφαιρικές φανέλες. Ένας ξεκάθαρος ο εθισμός μου. Ήρθε με μια ποδοσφαιρική καρτούλα. W. Αν με ακολουθείς πάνω από ένα δευτερόλεπτο, σίγουρα ξέρεις ότι είμαι Manchester United. Και φέτος είχαμε την καλύτερη τρίτη εμφάνιση σε όλο το πρωτάθλημα. Μη σου πω σε όλο τον κόσμο. Πέρασαν 9 μήνες, αλλά την πήρα. Φορώντας αυτή την πανέμορφη εμφάνιση στις προάλλες, εξασφαλίσαμε την έξοδό μας στο Champions League για την επόμενη σεζόν. Very nice. Ένας λόγος που αυτή η εμφάνιση είναι legendary είναι γιατί ίσως σας θυμίζει μια άλλη υπερβολικά iconic φανέλα. Ναι. 2 χρονιές ήταν η εκτός έδρας φανέλας μας αυτή και η πιο iconic στιγμή αυτής της εμφάνισης είναι όταν ο κύριος με το νούμερο 7, ο Έρικ Καντονά, έριξε κούμφου κλωτσιά στον οπαδό της Crystal Palace και αποβλήθηκε από το ποδόσφαιρο για 9 μήνες. Για τον Έρικ! Καντονά! Μ' άρεσαν πάρα πολύ οι μακριμάνικες. Πείτε μου ότι δεν είναι φρέσκια αυτή η εμφάνιση, δηλαδή η Adidas το τερμάτισε. Originals logo, κίτρινη λεπτομέρεια. Μπλε λαιμός, σήμα της United. Εσένα! Ναι, εσένα. Ποια είναι η αγαπημένη σου εμφάνιση τη σεζόν που μόλις τελείωσε? Γράψε μου στα σχόλια ή κάνε like το σχόλιο κάποιου άλλου που είδες και γράφει την αγαπημένη σου εμφάνιση. Να δούμε ποια είναι αντικειμενικά η καλύτερη. Eric!